ασχολείται κάποιος με ανθρώπους θρύλους είναι ένα δύσκολο εγχείρημα, αφού πολλά περιστατικά, πολλά σημεία μπορούν να αποτελέσουν την εκκίνηση. Είναι πολλά τα νήματα τα οποία μπορεί κάποιος να πιάσει για να ξετυλίξει τη ζωή, να τη ψηλαφίσει, να τη βιώσει, τη ζωή αυτών που μέλει να γραφτούν στην ιστορία, γιατί οι ίδιοι έγραψαν την ιστορία των λαών. Οι Μαρονίτες της Κύπρου είναι ένας λαός που γνώρισε τους διωγμούς από τον καιρό που πάτησε για πρώτη φορά το πόδι του σε αυτό το γυρογιάλι. Με τα καράβια τους, γύρω στον 8ο αιώνα, έφτασαν στην αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας, από περιοχές της Συρίας και του Λιβάνου και εγκαταστάθηκαν πρώτα κοντά σε αυτήν και σταδιακά στην ενδοχώρα. Ο δρόμος που ακολούθησαν οι Μαρονίτες από αυτή τη θάλασσα στο εσωτερικό, στα χώματα του Κορμακίτη, είναι ο δρόμος που αγάπησε και περπάτησε πολλές φορές ένα αγαπημένο μας πρόσωπο που έγραψε και γράφει ακόμη και σήμερα την ιστορία του. Μια ιστορία συνεχούς αγώνα για τη διατήρηση των Μαρονιτών στη γη που τους γέννησε. Πάτερ Αντώνιε Τερζή, αγαπημένε μας Πάτερ Αντούν, και εσείς ένας από αυτούς που έγραψαν και γράφουν ιστορία, ένας από αυτούς που στάθηκαν δίπλα από τους Μαρονίτες της Κύπρου και τους στήριξαν βράχοι ασάλευτοι στα κύματα της ζωής. Αυτή τη φορά επιλέξαμε να ακολουθήσουμε το δρόμο σας, την αγαπημένη σας διαδρομή. Ξεκινήσαμε από τον Κόρνο, εκεί που η αχτή αγκαλιάζει το κύμα. Η αγαπημένη μας θάλασσα που έγινε ένα με τη ζωή κάθε Μαρονίτη, αιώνια, ζωντανή, κρυστάλλινη, χτυπά πεισματικά την αχτή. Στο βάθος, μέσα στην ηρεμία του τοπίου, προβάλλει το ξοκλήσι του Αγίου Γεωργίου. Στα αυτιά μας φτάνουν οι ψαλμοί των Μαρονιτών, οι δικοί σας ψαλμοί, που κάθε χρόνο στις 23 Απριλίου γίνονται ένα με το κύμα, ένα με τους ήχους της θάλασσας. Κατευθυνθήκαμε στις γειτονιές σας, εκεί όπου μεγαλώσατε και εκεί όπου ζείτε μέχρι σήμερα. Αντικρίσαμε το σπίτι σας, απλό, λιτό όπως και η ζωή σας, όπως θα έπρεπε να είναι η ζωή όλων μας. Περνώντας το κατόφλι, μια ολόκληρη ζωή άρχισε να ξετυλίγεται μπροστά μας. Στον τοίχο απέναντι, μια παλιά φωτογραφία από τα χρόνια της νεότητας, ανάμεσα σε πολλές θρησκευτικές εικόνες. Στο βάθος, τα αγαπημένα σας βιβλία. Η ζωή του Πάπα Ιωάννη Παύλου του Δεύτερου και η Ιωάννα της Λορένης. Μπροστά, η μόνη μέχρι σήμερα ουσιαστική επικοινωνία σας με τον έξω κόσμο, ένα ραδιόφωνο για να ακούτε τα νέα. Κατευθυνθήκαμε πρώτα στο μοναστήρι των Καλογρεών, όπου περάσατε πολλές ώρες της ζωής σας. Στην εκκλησία που βρίσκεται εκεί, λειτουργήσατε πολλές φορές, δίνοντας ζωντάνια στο χώρο, βγάζοντάς τον από τη σιωπή. Και παίρνοντας τον κατήφορο, ο σημειοστολισμένος δρόμος μας έφερε κοντά στο ναό σας, που στέκεται ακόμη και σήμερα περήφανος και αλόβητος στα χτυπήματα των καιρών. Περάσαμε το κατόφλι του αγαπημένου σας ναού, του ναού του παλικαριού σας, του Αγίου Γεωργίου. Μπροστά μας ανοίχτηκε ένας κόσμος που μίλησε στη ψυχή μας και ζωντάνεψε αναμνήσεις. Η Τρίτη είναι η επιτόπια εορτή του Αγίου Γεωργίου του Μεγάλου, του προστάτη του χωρίου μας. Το αξίζει να του κάνουμε μια καλή γιορτή, διότι πράγματι δούλεψε για μας. Μας προστάτευσε επί 10 χρόνια και εξακολουθεί να μας προστατεύει ακόμη. Eleison, Yaumo haudagdon hashodile, Tsabilahmo vidau kadishodoho, Warim aynaul voto haloho abui ahethul, Waudilo hubare hugade. Η σημερινή γιορτή είναι για σας, Πάτερ Αντούν, για όλον αυτόν τον αγώνα που δώσατε με τη ψυχή σας γεμάτη κορμακίτη, με τη ψυχή σας γεμάτη με τη θρησκεία μας και την παράδοσή μας, για όλο αυτό το πείσμα και την επιμονή σας, για τη θυσία της ζωής σας στο βωμό του καθήκοντος, για όλους εμάς.
Είναι αυτή η γιορτή μια ευκαιρία να σας δηλώσουμε ότι χαιρόμαστε πολύ που βρέθηκε στο δρόμο μας κάποιος σαν και εσάς, πρικισμένος από δυνατότητα και πείσμα, ικανός να μας σηκώσει στους ώμους του, να μας προστατέψει, μη μας πρόξουν οι άνεμοι μακριά. Χαίρο πολύ που γνωριστήκαμε, χαίρο πολύ που υπήρξατε και υπάρχετε ανάμεσά μας. Θυσία στο βωμό του καθήκοντος, θυσία για τον αγαπημένο σας χωριό, για να μην σταματήσει ποτέ να χτυπάει η καμπάνα του Κορμακίτη, για να μην εγκαταλείψετε ποτέ το αγαπημένο σας παλικάρι. Κύπρος 1974. Πόλεμος, καταστροφή, προσφυγιά. Κι όμως εσείς, Πάτερ Αντούν, είστε αποφασισμένος να μην αφήσετε το χωριό σας να χαθεί. Στέκεστε δίπλα στους συγχωριανούς στις δύσκολες μέρες μετά το 1974, τους συμβουλεύετε και τους στηρίζετε να μην εγκαταλείψουν το χωριό τους, φωνάζοντας τους «Πού θα πάτε πρόσφυγες μακριά από το χωριό σας?» Γιατί ξέρατε καλά, όπως γνώρισε και ο Χαλίλ Τζιμπράν για το δικό του Λίβανο, ότι κανένας νέος τόπος δεν θα αντιπροσώπευε τη δύναμη των βράχων του δικού σας Κορμακίτη, την ευγένεια των λόφων και των βουνών του, τα κρυστάλλινα νερά του και το λεπτό άρωμα του αέρα του. Θέλατε ζωντανό τον Κορμακίτη σας, με τους γεωργούς του που μετατρέπουν τα άνυδρα χωράφια σε κήπους και οπορώνες, με τους βοσκούς του που οδηγούν τα κοπάδια τους από το ένα μέρος στο άλλο, με τους άντρες του που θερίζουν το σιτάρι και τις γυναίκες που υφαίνουν στον αργαγιό, με το τραγούδι των κοριτσιών τους στους κάμπους. Ο δικός σας Κορμακίτης δεν γνώρισε ούτε κατάκτηση ούτε ήττα, είπατε κάποτε. Καθόμουν στην αυλή της εκκλησίας και έβλεπα τους Έλληνες στρατιώτες να φεύγουν. Μου φώναξε ένας αξιωματικός. «Τι περιμένετε, φύγετε, θα σας σκοτώσουν όλους οι Τούρκοι». Τους έδειξα τον Άγιο Γεώργιο. «Αυτός δεν θα μας αφήσει απροστάτευτους», του είπα. Και πράγματι ο Άγιος Γεώργιος είναι παλικάρι. Η μόνη καμπάνα που χτυπάει στην κατεχόμενη Κύπρο είναι αυτή του Αγίου Γεωργίου. Το φαντάζεστε αυτό? Και εγώ είμαι εδώ κάθε μέρα να τη χτυπώ και είμαι σίγουρος ότι δεν θα σταματήσει ποτέ. Και τα καταφέρατε. Να χτυπά ακόμη μέχρι σήμερα η καμπάνα του Κορμακίτη. Και είχατε δύναμη γιατί νιώθατε συνεχώς δίπλα σας τον αγαπημένο σας Άγιο Γεώργιο και την Παναγία της οποίας ζητούσατε τη συνεχή βοήθεια. Και αυτή ήταν πάντα δίπλα σας.